Φίλοι μου, καλησπέρα. Εδώ είμαστε πάλι για ένα ακόμη βιντεάκι. Να δούμε και πάλι μία ILS προσέγγιση στον διάδρομο 16 του αεροδρομίου της Μακεδονίας. Εδώ έχετε μια πρώτη ματιά πώς είναι το cockpit όταν ανοίγει το πρόγραμμα το X-Plane 12. Ανάψουμε τα φώτα προσγείωσης. Και εν συνεχεία θα σας δώσω μια εικόνα του πώς είναι το cockpit, το PFD display, το ND display, το ECAM, η MCDU μονάδα του κυβερνήτη, η MCDU μονάδα του συγκυβερνήτη, τα throttles, τα τριμμάκια δεξιά και αριστερά, τα spoilers εδώ, τα flaps εκεί και εδώ τα parking brakes, τα οποία είναι στο on αυτή τη στιγμή. Θα διαμορφώσουμε λίγο την εικόνα μας για να μπορείτε και εσείς να βλέπετε καλύτερα και να έχουμε μια πιο καλή αίσθηση των οργάνων. Θέλω να βλέπετε αυτή τη διαδικασία. Είναι λίγο χρονοβόρα, αλλά πιστέψτε μου, στην πορεία της πτήσης κάνεις τη δουλειά σου πολύ καλύτερα. Νομίζω ότι τώρα είμαστε πολύ καλύτερα. Και μια που μιλάμε για ILS προσγείωση, αυτή τη στιγμή ενεργοποίησα ένα φωτισμό που έχει το X-Plane για να μπορούμε να βλέπουμε καλύτερα εδώ τι συμβαίνει. Και ξεκινάμε την πτήση μας. Όπως είπαμε, είναι μια ακόμη προβολή μιας προσέγγισης ILS το διάδρομο της Μακεδονίας, ξεκινώντας απογειωνόμενοι από το 16 διάδρομο και προσγείωση πάλι στο 16 διάδρομο. Να δούμε μία ILS προσέγγιση νύχτα. Ξεκινάμε λοιπόν προγραμματίζοντας την πτήση μας στην MCDU μονάδα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από Λίμα Golf Tango Sierra και θα προσγειωθούμε πάλι σε Λίμα Golf Tango Sierra. Το call sign μας θα είναι Ολυμπιακή 752. Το cost index θα είναι στο 40%, μια περίπου οικονομική πτήση και το αρχικό μας ύψος
θα είναι στα 4.000 χωριά. Ωραία. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το πλάνο μας. Από τις αναχωρήσεις θα φύγουμε από τον 16 διάδρομο και το SID που θα ακολουθήσουμε θα είναι το LOPO 3β. Το βλέπετε ήδη στο ND Display, έχει συγγραφηθεί. Insert και πάμε τώρα να φτιάξουμε την προσγείωσή μας. Πάμε στα Arrivals και θα επιλέξουμε αφού δούμε πρώτα τι επιλογές έχουμε στο σύνολο, θα επιλέξουμε τον ILS 16. Όπως βλέπετε στο ND Display περίπου έχει αυτή η διαδρομή. Βλέπετε πώς είναι η κατάσταση εδώ και μετά θα προχωρήσουμε στην MCDU μονάδα μας να δούμε το κενό που υπάρχει, το οποίο βλέπετε και εσείς εδώ, είναι από το Λόπος μέχρι το CF16 εδώ. Υπάρχει ένα κενό με το γνωστό τρόπο clear. Βλέπετε ήδη έχει συγγραφηθεί, έχει καλυφθεί το κενό. Insert και η διαδρομή μας όπως βλέπετε είναι έτοιμη. Εν συνεχεία χρησιμοποιώντας το direction από την MCDU μονάδα μας θα προσπαθήσουμε να περικόψουμε μερικές περιττές βόλτες, ας το πούμε έτσι. Με περιττή πορεία του αεροσκάφους. Πάμε στο performance τώρα. Θα φύγουμε, θα απογειωθούμε με flaps 1 και στη συνεχεία εδώ θα συμβουλευτούμε τι μας λέει το control system του Tollis Airbus. Έχουμε περάσει καβάρι, τυχαία επιλογή είναι, και εφαρμόζοντας το apply εδώ, εν συνεχεία μετά και επιλέγοντας το 1 συνεφ, μας βγάζει τις ταχύτητες απογείωσης. V1 132, VR 132, V2 136, τις οποίες θα περάσουμε στο σύστημα. 132, 132, 136. Στη συνέχεια, στο progress, βλέπουμε εδώ πέρα ότι η ακρίβεια είναι υψηλή και εδώ θα βάλουμε το διάδρομο του αεροδρομίου στον οποίο θα προσγειωθούμε. Δηλαδή θα πάμε στο Lima Golf Tango Sierra 16. Όπως βλέπετε και εσείς, πήρε το σύστημα που πρόκειται να γίνει και εν συνεχεία στο navigation εδώ θα πρέπει να βάλουμε το course του διαδρόμου. Ήδη οι συχνότητες του ILS είναι ήδη περασμένες μέσα. Αυτή είναι μια ευκολία πάρα πολύ μεγάλη στα σύγχρονα αεροσκάφη, ότι έχουν όλα τα δεδομένα του κάθε αεροδρομίου μέσα, περασμένα, και δεν χρειάζεται να γυρίζεις πολλά κουμπιά για να βρεις τις συχνότητές τους. Το course λοιπόν του αεροδρομίου είναι 161 μοίρες, το οποίο και θα βάλουμε στο σύστημα.
Αυτά μέχρι στιγμής. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να γυρίσουμε πάλι στο flight plan, να το πάρουμε από την αρχή, να δούμε μήπως υπάρχουν κενά. Παράλληλα εσείς στο ND Display παρακολουθείτε την πορεία μας και βλέπετε τι γίνεται. Βλέπετε εδώ, πηγαίνοντας προς το τέλος, έχει ήδη σκιαγραφηθεί και η πορεία που θα ακολουθήσει το αεροσκάφος σε περίπτωση που έχουμε missed approach. Το flight plan στη θέση του. Να γυρίσουμε το mode εδώ. Και να ενεργοποιήσουμε τα restrictions εδώ, που αμέσως βλέπετε ότι έρχονται με ματζέντα χρώμα. Το σβήσω πάλι, θα το ενεργοποιήσω πάλι για να δείτε τα χρώματα των περιορισμών που αφορούν ύψη και ταχύτητες και τα οποία είναι περασμένα μέσα και γίνεται ανανέωση αυτών κάθε μήνα όταν κυκλοφορούν τα καινούργια ARAX. Είμαστε έτοιμοι. Μέσω του χειριστηρίου Flaps 1 βλέπετε την αντίδραση του ICAM, αμέσως έφερε και σκιαγράφησε εδώ πέρα τα Flaps 1 και Parking Brakes Off, το είδατε και εκεί. Thrust Level Tonga. Καλή μας πτήση. V1. Gear up. Αυτό που σας έλεγα πριν, μέσω direction θα επιλέξουμε λόπος, θα πάμε κατευθείαν εκεί, insert, και ήδη το σύστημα πήρε την εντολή μας, την έχει σκιαγραφίσει ήδη. Flap 0. Στο σημείο αυτό να πω ότι η διαδικασία της προσέγγισης σε κάθε αεροδρόμιο είναι μια ολόκληρη ιεροτελεστία, θα μπορούσαμε να πούμε. Απαιτεί πολύ καλό προγραμματισμό, πολύ καλή γνώση των αντικειμένων και σε ό,τι αφορά τις ILS approaches, οι οποίες είναι προσεγγίσεις ακριβίας, θα έλεγα ότι είναι οι καλύτερες. Και όσο καλύτερο ILS διαθέτει
το κάθε αεροδρόμιο, τόσο καλύτερο για τους χειριστές, για το αεροπλάνο, για τον κόσμο. Η ILS προσέγγιση είναι μια προσέγγιση με όργανα του αεροδρομίου. Το σκάφος διαθέτει τα κατάλληλα εργαλεία για να δέχεται, να μπορεί να παίρνει αυτά τα σήματα από το ILS, από τα VOR, από τα NDBs και όλα τα σχετικά αυτά, σε αντίθεση με τις GPS approaches, οι οποίες έχουν διάφορες ονομασίες, με την πιο δυνατή και πιο καλή περίπτωση του LPV, Localizer Performance και Vertical Guide, η οποία δεν είναι μεν προσέγγιση ακριβίας, αλλά έχει τόσο χαμηλά minimums που περίπου θεωρείται σαν προσέγγιση ακριβίας, ILS. Το σύστημα εδώ μας βγάζει ένα λάθος αυτή τη στιγμή και εμείς, επειδή η υπόθεση του δεν αφορά την πτήση μας τώρα, θα ζήσουμε τη βλάβη αυτή, όπως βλέπετε και εσείς. Το ICAM επανήλθε σε πράσινο. Στο σημείο αυτό θα μπορούμε να κάνουμε άλλη μία παράκαμψη. Για να αποφύγουμε την περιττή αυτή διαδρομή. Να δούμε τι επιλογές έχουμε στην MCDU μονάδα μας. Θα επιλέξουμε το CF16. Βλέπετε αμέσως στο ND Display πώς έχει διαγραφεί η καινούργια μας πορεία. Πάμε τώρα να βάλουμε τα κατάλληλα στοιχεία στην MCDU μονάδα μας για την προσγείωσή μας. Να δούμε αυτή τη στιγμή τι καιρό μας δίνει το σύστημα. Θερμοκρασία 9 βαθμούς, ένα QNH 10.07 και η άνεμη είναι από 108 3 κόμβοι. Επιλέγουμε λοιπόν τα στοιχεία αυτά, 10.07, σε ό,τι αφορά τα minimums, από το χάρτη που έχω εδώ, τα minimums είναι 164 πόδια. Πολύ χαμηλά minimums, βλέπετε, είναι πολύ καλό το ILS. Έχουν περαστεί αυτή τη στιγμή όλα τα στοιχεία μέσα στον υπολογιστή του αεροσκάφους και δεν απομένει παρά να ενεργοποιήσουμε τη φάση της προσέγγισης και στην MCDU μονάδα μας αλλά και στον Autopilot.
στο σημείο αυτό εδώ, θα το δείτε, approach, εδώ, με το ποντίκι που σας το δείχνω. Σε ό,τι αφορά την ενεργοποίηση της προσέγγισης, μπορεί να γίνει από μας, μπορεί να γίνει και από το ίδιο το σκάφος, όταν φτάσει στο σημείο αυτό που βλέπετε εδώ με το ματζέντα χρώμα. Εγώ προτιμώ και νομίζω ότι είναι πολύ καλύτερο η ενεργοποίηση να γίνεται από μας, διότι το αεροσκάφος προσαρμόζεται σε ταχύτητες και σε ύψη και βλέπετε ότι όταν θα ενεργοποιήσουμε τη φάση της προσέγγισης, η ταχύτητα θα αρχίσει να πέφτει από μόνη της, χωρίς εμείς να χρειάζεται να κάνουμε κάτι. Για να μας φέρει σιγά σιγά, χρησιμοποιώντας τα flaps και τις ρόδες, σε ταχύτητα προσγείωσης. Ας προχωρήσουμε λοιπόν στην ενεργοποίηση, πράγμα που έγινε. Βλέπετε κι εσείς, παρατηρώντας την πιευτή μονάδα εδώ, ότι η ταχύτητα έχει πέσει αρκετά, χωρίς εμείς να έχει χρειαστεί να κάνουμε κάτι. Με αυτό το βίντεο εδώ συμπληρώνω 2 ILS approaches. Μία είναι κατά τη διάρκεια της μέρας, με αρκετή συννεφιά βέβαια στο Βενιζέλο, και η άλλη είναι μια νυχτερινή πτήση στο αεροδρόμιο της Μακεδονίας. Τα επόμενα βίντεο θα αφορούν GPS, RNAV ή LPV approaches και εν συνεχεία VOR approaches. Πηγαίνοντας προς τα πίσω σε VOR approaches, πηγαίνουμε πάρα πολύ πίσω
στην αεροπορία. Για όσους έχουν πετάξει με Τσέσνα καταλαβαίνουν τι εννοώ, αλλά αυτές ήταν πραγματικές πτήσεις για πραγματικούς πιλότους. Εν πάση περιπτώσει, ο κόσμος εξελίσσεται και πολύ περισσότερο και με μεγαλύτερους ρυθμούς η αεροπορία. Όπως έχω πει πολλές φορές, σήμερα τα αεροπλάνα είναι υπτάμενοι υπολογιστές. Δεν το θεωρώ καθόλου κακό αυτό. Ό,τι αφορά ασφάλεια επιβατών, χειριστών, πληρωμάτων, είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα σήμερα. Κάνω μία προσπάθεια μήπως μπορούμε να αποφύγουμε αυτό το βαρετό κομμάτι και να πάμε κατευθείαν στο F1.16. Για να δούμε. Μας δίνει το σκάφος τη δυνατότητα αυτή. Και τώρα θα ετοιμάσουμε το αεροσκάφος για την προσγείωση. Flaps 1, gear down. Αυτόματα φρένα, flaps 2, flaps 3, όπως βλέπετε εδώ πέρα στον initiator του PFD, το localizer έχει ενεργοποιηθεί. Δεν απομένει να ενεργοποιηθεί σε λίγο και το glide slope. Ήδη βλέπετε το μαργαριτάρι εδώ κατεβαίνει προς το κέντρο. Full flaps. Spoilers armed.
και να κάνουμε και ένα check να δούμε τι συμβαίνει. Βλέπετε ότι το glide slope ενεργοποιήθηκε γι' αυτό, έχει έρθει στο κέντρο και σιγά σιγά ξεκινάει η κάθοδός μας για την προσγείωσή μας. Landing lights on, spoilers armed, gear down. Είμαστε εντάξει. Πάμε για την προσγείωσή μας. Αυτή τη στιγμή απέχουμε από το κατόφλι του ILS 16 7,6 ναυτικά μίλια. Η ταχύτητά μας είναι 140 μίλια και ο αέρας που έχουμε αυτή τη στιγμή, το βλέπετε μπροστά σας, είναι από 109-105 μοίρες, 103, 102, γύρω στα 5 knots. Μπροστά μας διακρίνεται ο διάδρομος 16 του αεροδρομίου της Μακεδονίας. Όλα βαίνουν καλώς μέχρι στιγμής. Τον έλεγχο τον έχουμε κάνει και απλά παρακολουθούμε από το flight plan και το χάρτη που έχουμε μπροστά μας τα ύψη μας και ότι όλα βαίνουν καλώς. Ήθιστε στις προσεγγίσεις ο αυτόματος πιλότος να απεμπλέκεται περίπου 100 πόδια πάνω από τα μήνυμα μας ή και πιο νωρίς, ανάλογα με το τι θέλει ο κυβερνήτης την εκάστοτε συγκεκριμένη στιγμή πτήση. Εδώ για λόγους επίδειξης και επειδή κάνω και εγγραφή της πτήσης μου αυτής, και επειδή ο διάδρομος 16, το ILS 16 του αεροδρομίου της Μακεδονίας είναι κατηγορίας 2, μπορούμε να κάνουμε με ασφάλεια μία προσγείωση χωρίς να απεμπλέξουμε τον autopilot. Εξάλλου, όπως βλέπετε και εσείς, τα μήνυμα μας είναι πολύ χαμηλά, οπότε είμαστε σχεδόν πάνω από το κατόφλι του 16. Έχουμε σταθερό βαθμό καθόδου, γωνία καθόδου μας είναι σταθερή. Ήδη όσο πλησιάζουμε, η απόστασή μας από το κατόφλι έχει μειωθεί, είναι γύρω στα 4 μίλια τώρα. Οι άνεμοι έχουν αλλάξει λίγο, η διεύθυνση είναι πλάγι οι άνεμοι, 2 knots, δεν μας επηρεάζει αυτό, όλα είναι μια χαρά. Στο navigation display εδώ έχετε δει ήδη ότι με μπλε χρώμα έχει σκεγγραφηθεί η πορεία που θα ακολουθήσει το αεροσκάφος σε περίπτωση missed approach. Το ύψος του missed approach είναι στα 3.500 πόδια, οπότε θα το βάλουμε, θα το περάσουμε στον autopilot αυτό. Απλά και μόνο σαν αριθμό, για να είμαστε έτοιμοι σε περίπτωση missed approach. Είμαστε περίπου στα 950-940 πόδια
ισόμετρο και όλες οι ενδείξεις στο ICAM είναι πράσινες, που σημαίνει ότι είμαστε καλά. Όλα πάνε καλά. Τώρα έχουμε όλες τις ενδείξεις εδώ, με πράσινο. $500. $400. Αφαίρεσα αυτή τη στιγμή την MCDU μονάδα για να έχετε μια καλύτερη αίσθηση 300. της πραγματικότητας. $100 above. Σε αυτό το σημείο κανονικά δεν μπλέκουμε τον autopilot. Εμείς ωστόσο, όπως είπα και παραπάνω, θα τον κρατήσουμε. 200. Minimum. Είναι σε landing mode το σκάφος, πάμε πάρα πολύ καλά. 100. Ακούτε τα ύψη. 50. 40. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε flare. 20. 10. Retard. 5. Και touchdown. Reverses. Τα βλέπετε στο ICAM. Προσγειωθήκαμε με απόλυτη ασφάλεια. Τα auto brakes δουλεύουν. Τα reverses δουλεύουν. Τα spoilers κάνουν τη δουλειά τους. Και όλα είναι εντάξει. Είχαμε μια ασφαλή προσγείωση. Ελπίζω να σας άρεσε η όλη υπόθεση αυτή. Σας ευχαριστώ πολύ.